Ωραία. Σε αυτό το σημείο θα ξεκινήσω και επίσημα το σημερινό talk. Καλησπέρα, παιδιά. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Αυτό το σημερινό talk είναι το πρώτο talk ουσιαστικά που γίνεται στα πλαίσια της δράσης μας talk με έναν απόφοιτο. Και ξεκινάμε και σαν ουσιαστικά και η πρώτη μας δράση σαν ομάδα, σαν ATP. Σε αυτό το σημείο να σας ζητήσω τον σημερινό μας ομιλητή, τον Θάνο Δημητριάδη, ο οποίος είναι διδακτορικός φοιτητής στο Ινστιτούτο για τις Ασθένειες Πράιον στο UCL στο Λονδίνο. Εμείς ευχαριστούμε που δέχτηκες την πρόσκληση και μας έκανες το ποδαρικό. Σε αυτό το σημείο νομίζω ότι έχουν σταματήσει να μπαίνουν και άτομα, οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε ανενόχλητοι και χωρίς αποσπάσεις. Ωραία. Γενικότερα, αν οποιοσδήποτε αντιμετωπίσει κάποιο θέμα με τη σύνδεση ή, για παράδειγμα, τον βγάλει από το chat και δεν μπορεί να ξανασυνδεθεί και αυτά, μπορεί να στείλει κάποιο μήνυμα στον Νίκο ή σε κάποια από τα υπόλοιπα κορίτσια και να συνεννοηθεί, γιατί μπορεί να προκύψει κάποιο πρόβλημα με τη σύνδεση. Ή λέτε κάποιον που είναι ήδη μέσα στην κλίση να στείλει κατευθείαν στο chat, παιδιά, ο τάδε τον έβγαλε η κλίση. Τα ξέρουμε λίγο πολύ όλα αυτά, γιατί στα μαθήματα αυτή είναι η μισή μας ζωή. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με μία κλισέ ερώτηση, θα μου επιτρέψεις, Θάνο. Είναι η κλασική, νομίζω, ερώτηση που λαμβάνουμε σαν φοιτητές. Είχες σκεφτεί, ας πούμε, τη φαρμακευτική, πώς προέκυψε σαν σχολή στη ζωή σου? Είχες πάει τελείως σκόπιμα σε αυτή, είχες πάει με την κλασική, ξέρεις, πορεία προφανώς των Πανελληνίων, αλλά ήταν η πρώτη σου επιλογή, ήταν η δεύτερη σου επιλογή, πώς προέκυψε? Εγώ ήμουν από τα άτομα τα οποία ήθελα να περάσω φαρμακευτική, ήταν η πρώτη μου επιλογή, η φαρμακευτική. Παρ' όλα αυτά το είχα αποφασίσει αρκετά τελευταία στιγμή ότι θέλω να περάσω φαρμακευτική. Δηλαδή θυμάμαι ότι στο Λύκειο, πρώτη, δευτέρα Λυκείου δεν ήμουν πάρα πολύ σίγουρος. Θυμάμαι ότι μου άρεσε πάρα πολύ η χημεία και κάποια στιγμή άρχισε να μου αρέσει και πολύ και η βιολογία. Μάλλον επειδή είχα μια πολύ καλή καθηγήτρια βιολογίας. Και σκεφτόμουν πώς θα μπορέσω να συνδυάσω τη βιολογία με τη χημεία, ας πούμε. Και σκέφτηκα, η φαρμακευτική τα συνδυάζει και αυτά. Συνδυάζει και την γνώση ιατρικής που επίσης με ενδιέφερε, αλλά δεν ήθελα αμυγός ιατρική. Ναι, έτσι είχα αποφασίσει για φαρμακευτική ως πρώτη επιλογή. Και εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι το μετάνιωσα, δηλαδή όντως είχε όλους τους τομείς που με ενδιέφεραν εκείνη τη στιγμή. Ναι. Γενικότερα, άρα από ό,τι καταλαβαίνουμε, σου άρεσαν τόσο η επιστήμη της χημείας, όσο και η βιολογία, φαντάζομαι, για να ακολουθήσεις το συγκεκριμένο κλάδο. Στην πορεία, που από ό,τι φάνηκε ασχολήθηκες με την έρευνα, το επέλεξες αυτό αφού μπήκες στη σχολή και είδες κάποια μαθήματα ή εξ αρχής ήθελες τη φαρμακευτική καθαρά για τον τομέα της έρευνας? Γενικότερα νομίζω ότι η έρευνα μου άρεσε από την αρχή, σαν ιδέα. Το ότι ανακαλύπτεις κάτι καινούριο και στην ουσία προσφέρεις στην επιστημονική κοινότητα. Τώρα, επίσης, ίσως να βοήθησε το ότι δεν έχουμε φαρμακείο από την οικογένειά μου, οπότε δεν μπήκα στη σχολή με προοπτική να συνεχίσω τη δουλειά σε κάποιο φαρμακείο. Άρα μπορούσα λίγο να κρατήσω τις πιο ανοιχτά τις επιλογές μου. Και επίσης, εντάξει, για εμένα προσωπικά, ας πούμε, αισθάνομαι ότι η έρευνα με γεμίζει περισσότερο σε σχέση με μια δουλειά φαρμακείου, για παράδειγμα. Εντάξει, το οποίο είναι τελείως προσωπικό. Αλλά ναι, νομίζω ότι ήξερα από την αρχή ότι θα ήθελα να ασχοληθώ ερευνητικά. Δεν ήξερα βέβαια σε τι κλάδο, δηλαδή αν θα ήταν χημεία, αν θα ήταν βιολογία, τι θα ήταν σε αυτούς τους κλάδους. Και νομίζω αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο να το ξέρεις από την αρχή, έως αδύνατο. Γιατί εξαρτάται πάρα πολύ και από τα άτομα τα οποία θα γνωρίσεις και θα συνεργαστείς και από καθηγητές. Συν ότι στην αρχή δεν έχεις και τις απαραίτητες γνώσεις ώστε να μπορέσεις να επιλέξεις το τι θες να ακολουθήσεις, γιατί δεν έχεις δει πολλά πράγματα. Οπότε νομίζω είναι κάτι το οποίο συνεχώς εξελίσσεται. Ακόμα και τώρα, δηλαδή, μπορεί πριν από ένα μήνα να σκεφτόμουν κάτι άλλο σε σχέση με
τι σκέφτομαι τώρα για το τι μου αρέσει, για παράδειγμα. Ναι, σίγουρα. Και καταρχάς νομίζω ότι καταρχάς το γεγονός ότι είχες αποφασίσει, ας πούμε, ότι από τις Πανελλήνιες ακόμα, ότι πας για φαρμακευτική, είναι ένα βήμα, ήσουν ήδη ένα πιο εξειδικευμένο βήμα μπροστά. Οπότε, το μόνο σίγουρο. Και είναι αυτό που είπες, ότι μετά τι θα σου κάνει κλικ με τα μαθήματα. Γι' αυτό και είναι και προπτυχιακό, ας πούμε. Βλέπουμε όλη την γάμα και ό,τι μας κάνει κλικ. Με την απαραίτητη καθοδήγηση και όσο το κυνηγάμε και εμείς φυσικά. Σε αυτό το σημείο θα ήθελες να μας πεις λίγα παραπάνω πράγματα για αυτό που κάνεις τώρα, που είσαι σε μια άλλη χώρα, σε ένα τελείως διαφορετικό πανεπιστημιακό ίδρυμα κλπ. Αν μπορείς να μας πεις δύο πραγματάκια γι' αυτό. Ναι. Λοιπόν, είμαι στο University College London, εδώ πέρα στο Λονδίνο, στη Μεγάλη Βρετανία. Έχω ξεκινήσει πριν από 2,5 χρόνια. Ναι, 2,5 χρόνια. Και κάνω ένα πρόγραμμα το οποίο είναι τετραετές. Οπότε έχω ακόμα 1,5 χρόνο για να το ολοκληρώσω. Το περιβάλλον είναι γενικά πάρα πολύ ωραίο για έρευνα. Κάτι διαφορετικό σε σχέση με την Ελλάδα είναι ότι υπάρχουν ιδρύματα τα οποία κάνουν αμιγώς έρευνα και δεν έχουν προπτυχιακούς φοιτητές ή μεταπτυχιακούς φοιτητές. Το οποίο είναι εν μέρει καλό, γιατί έχεις όλο τον κόσμο ο οποίος αφοσιώνεται στην έρευνα και επίσης μπορείς να είσαι σε ένα περιβάλλον όπου οι περισσότεροι από σένα ξέρουν περισσότερα πράγματα από σένα, το οποίο μπορεί στην αρχή να ακούγεται ότι είναι λίγο πιο δύσκολο να επιβιώσεις εκεί πέρα, αλλά άμα θέλεις και εσύ να μάθεις περισσότερα πράγματα, είναι καλό να περιγυρίζεσαι από άτομα τα οποία έχουν υψηλότερες θέσεις από σένα. Οπότε, όταν πας εκεί πέρα για ένα διδακτορικό και δεν υπάρχουν μεταπτυχιακοί ή προπτυχιακοί και όλοι είναι, ξέρω εγώ, διδακτορικοί ή μεταδιδακτορικοί ή ερευνητές, αναγκαστικά και εσύ αρχίζεις να προσαρμόζεσαι σε ψηλότερα στάνταρ κατά κάποιο τρόπο. Τώρα, εμείς στο Ινστιτούτο μας μελετάμε γενικότερα νευροεκφυλιστικές ασθένειες και πιο συγκεκριμένα τις ασθένειες Prion και Alzheimer λίγο λιγότερο. Υπάρχουν κάποια group τα οποία μελετούν και τις ασθένειες και το Alzheimer. Και είναι διαχωρισμένα επίσης σε πάρα πολλούς τομείς, οπότε ο καθένας έχει διαφορετική οπτική γωνία, ας πούμε, στις ασθένειες. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια group τα οποία κοιτάνε από την πλευρά της πρωτεομικής, ασχολούνται με πρωτεΐνες. Εγώ ασχολούμαι από την πλευρά της γενετικής. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι κάνουν διαγωνιδιακά μοντέλα, άλλοι οι οποίοι φτιάχνουν, ξέρω εγώ, διαγνωστικά πρωτόκολλα κλπ. Και πιο συγκεκριμένα, εγώ ασχολούμαι τώρα με ένα project το οποίο έχει να κάνει με την χαρτογράφηση στην ουσία του ανθρώπινου εγκεφάλου κατά τη διάρκεια της εξέλιξης των ασθενειών Prion, το οποίο έχει πάρα πολλά στοιχεία από genomics και transcriptomics και στην ουσία κατά κάποιο τρόπο βλέπουμε σαν να παίρνουμε φωτογραφίες από την έκφραση διαφόρων γονιδίων στον ανθρώπινο εγκέφαλο καθώς εξελίσσεται η ασθένεια, ώστε να μπορέσουμε πρώτα απ' όλα να αναγνωρίσουμε το ποια είναι αυτά τα μονοπάτια τα οποία μπορεί να αλλάζουν κατά την εξέλιξη της ασθένειας και πώς θα μπορούσε αυτό να χρησιμοποιηθεί ώστε είτε να βοηθήσουμε τη διάγνωση, είτε τη θεραπεία ή την τροποποίηση της ασθένειας. Η θεραπεία είναι λίγο μακρινό, αλλά έστω την τροποποίηση κατά κάποιο τρόπο. Και αυτό έχει επίσης και κάποιες εφαρμογές και σε άλλες νευροεκφυλιστικές ασθένειες, γιατί όλα τα νευροεκφυλιστικά ακολουθούν παρόμοια βιολογικά μονοπάτια, οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις ασθένειες Prion ως μοντέλο, αλλά μετά να εφαρμόσουμε κάποιες γνώσεις μας από εκεί και σε άλλες ασθένειες, οι οποίες είναι λίγο πιο συχνές, γιατί οι ασθένειες Prion είναι λίγο σπάνιες σε σχέση με άλλα νευροεκφυλιστικά. Οπότε, ναι, αυτό είναι πάνω κάτω. Η αρχή όλης της έρευνας και της επιστήμης. Ναι. Βλέπεις πάνω σε κάτι με την προοπτική να χρησιμοποιηθεί και στο μέλλον σε κάτι άλλο. Ναι. Τέλεια. Σε αυτό το σημείο ήθελα να σε ρωτήσω, είπες ότι ασχολείσαι με τη χαρτογράφηση. Αυτό υπάγεται στον κλάδο της βιοπληροφορικής, με ποιον τρόπο, δηλαδή πώς συνδέεται το ένα με το άλλο, γιατί μας μίλησες για γενετική και μετά για χαρτογράφηση. Πώς το... Ενώ εσύ, ας πούμε, χαρακτηρίζεις στο LinkedIn, ας πούμε, χαρακτηρίζεις τον εαυτό σου
κύρια ενασχόλησή σου είναι η βιοπληροφορική. Πώς το συνδέεται το ένα με το άλλο? Στην ουσία, στην επιστήμη της γενομικής και των transcriptomics, αυτή τη στιγμή, υπάρχουν οι περισσότερες εφαρμογές παράγουν έναν πολύ πολύ μεγάλο όγκο δεδομένων. Και πάνω κάτω για οτιδήποτε θέλεις να κάνεις από εκεί και πέρα για να τα αναλύσεις όλα αυτά τα δεδομένα, αναγκαστικά χρειάζεσαι τη βιοπληροφορική. Γιατί πολύ απλά δεν γίνεται να μπορέσεις να αναλύσεις όλα αυτά τα δεδομένα με το χέρι ή τέλος πάντων με απλές μεθόδους, π.χ. Excel κλπ. Οπότε, στην ουσία, εμείς αυτό που κάνουμε είναι ότι κάνουμε τη χαρτογράφηση όλων των διαφορετικών κυτάρων σε μία φέτα, ας πούμε, του εγκεφάλου, που μπορεί να μιλάμε για χιλιάδες κύτταρα, για δεκάδες χιλιάδες κύτταρα, τα οποία κύτταρα εκφράζουν δεκάδες χιλιάδες γονίδια και αυτό σε πολλά δείγματα ταυτόχρονα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένας τεράστιος όγκος δεδομένων, τα οποία πρέπει να αναλυθούν. Και γι' αυτόν τον λόγο η βιοπληροφορική ξεκινάει από τη στιγμή που αφήνεις τον πάγκο και παίρνεις τα δεδομένα σου. Από εκεί και πέρα η επεξεργασία ανήκει, υπάγεται στον κλάδο της βιοπληροφορικής, που στην ουσία είναι σαν data science, απλά εφαρμοσμένη στην βιολογία, δηλαδή με βιολογικά δεδομένα, κατά κάποιο τρόπο. Και θεωρώ ότι είναι απαραίτητο κομμάτι για τις περισσότερες μελέτες που έχουν να κάνουν με γενομική ή μεταγραφονική αυτή τη στιγμή. Γιατί αυτό που είπατε σχετικά με τον όγκο των δεδομένων. Πάντως, το αντικείμενο φαίνεται αρκετά εξειδικευμένο και παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια κυρίως ότι πλέον κατά κάποιο τρόπο έχουν χαθεί τα όρια τα οποία διαφοροποιούν τις διάφορες επιστήμες μεταξύ τους. Οπότε, εσύ το αντικείμενό σου θα μπορούσε, για παράδειγμα, να το πραγματοποιήσει και κάποιος ο οποίος έχει τελειώσει βιολογικό ή που έχει τελειώσει ιατρική ή βιοχημεία και ασχολήθηκε με το συγκεκριμένο κλάδο, ή ήταν κατά κάποιο τρόπο απαραίτητη προϋπόθεση το να είσαι απόφυτος φαρμακευτικής? Όχι, όχι. Νομίζω ότι η φαρμακευτική δεν έχει καμία σημασία στο συγκεκριμένο και για τα περισσότερα πράγματα, τα οποία όταν αρχίζεις να εμβαθύνεις σε κάποια επιστήμη, τα προπτυχιακά σου είναι απλά για να παρέχουν κάποιες γνώσεις ώστε να σε υποστηρίξουν. Αλλά από εκεί και πέρα αρχίζεις να εξειδικεύεσαι σε κάτι στον οποίο τομέα μπορεί να έχουν εξειδικευτεί και άλλα άτομα. Οπότε κάποιος ο οποίος θα ήταν από βιολογία θα μπορούσε να ασχοληθεί με κάτι τέτοιο. Ή αντίστοιχα από ιατρική. Οπότε δεν είναι κάτι το οποίο απαιτεί τις γνώσεις της φαρμακευτικής, αλλά έτσι κι αλλιώς η γνώση της φαρμακευτικής είναι σαν υποστήριξη. Από εκεί και μετά αρχίζει να μην μετράει τόσο το τι έχεις σπουδάσει και τι γράφει το πτυχίο σου, όσο με το τι έχεις ασχοληθεί και το τι έχεις κάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Οπότε ένα πτυχίο το οποίο λέει έχω κάνει βιολογικό και ένα πτυχίο που λέει έχω κάνει φαρμακευτική δεν έχει τόσο μεγάλη διαφορά εάν εσύ εξειδικεύεσαι, για παράδειγμα, σε ένα πολύ συγκεκριμένο σημείο, ας πούμε, που έχει να κάνει με την επεξεργασία κάποιων δεδομένων ή οτιδήποτε. Σε αυτό πάνω ήθελα να σε ρωτήσω, που είπες για την επεξεργασία δεδομένων και το data science. Είπαμε, ας πούμε, για τις σχολές που είναι περισσότερο οι σχολές επιστημονικής, ας πούμε, και το βιολογικό, ας πούμε. Σε αυτό το σημείο όμως, εφόσον μιλάμε για data science, πόσο μπορεί, ας πούμε, και ένας άνθρωπος ο οποίος έχει εξειδικευθεί πάνω σε αυτό, που από το data science πλέον βλέπουμε ανθρώπους από το μαθηματικό μέχρι πληροφορική και οποιαδήποτε άλλη σχολή που έχει να κάνει ακριβώς με δεδομένα και τέτοια. Πόσο εύκολο είναι να έφτανε σε ένα σημείο που έχει φτάσει εσύ, ας πούμε, υπάρχει το υπόβαθρό σου δίνει κάποιο προβάδισμα, ας πούμε? Γενικότερα όλες οι επιστήμες συνεργάζονται, γιατί ακριβώς όπως είπαμε τα όρια είναι πάρα πολύ θολά ανάμεσά τους. Οπότε, για να μπορέσω εγώ να κάνω κάποιες αναλύσεις βιολογικών δεδομένων, έχει υπάρξει κάποιος μαθηματικός, ο οποίος έχει φτιάξει κάποια μαθηματικά μοντέλα, τα οποία μπορεί να εφαρμοστούν και σε άλλο τύπου δεδομένα. Αλλά κάποιος τα προσάρμοσε για βιολογικά δεδομένα και εγώ μετά μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Οπότε, ο καθένας κοιτάει το αντικείμενο από διαφορετική οπτική γωνία. Οι μαθηματικοί, οι πληροφορικάροι μπορεί να είναι αυτοί που θα φτιάξουν κάποια εργαλεία. Μετά οι βιολόγοι θα είναι αυτοί οι οποίοι θα ετοιμάσουν κάποια πειράματα. Μετά οι πληροφορικάροι θα είναι αυτοί οι οποίοι θα πάρουν ταυτόχρονα γνώσεις από την πληροφορική και από το data science και από τη βιολογία και θα προσπαθήσουν να τα πάνε όλα μαζί για να μπορέσουν να απαντήσουν μια βιολογική ερώτηση. Οπότε, ναι, θα μπορούσε κάποιος ο οποίος
έχει κάνει μαθηματικό, για παράδειγμα, θα μπορούσε να κάνει κάτι το οποίο θα είναι λίγο πιο θεωρητικό πάνω στην επιστήμη της βιολογίας, που πάλι ίσως θα χρειαζόταν κάποιες γνώσεις βιολογίας, αλλά για παράδειγμα αυτός δεν θα καθόταν, κάποιος από το μαθηματικό δεν θα καθόταν να επεξεργαστεί δείγματα στο εργαστήριο μέσα, που ακολουθεί σε ένα πρωτόκολλο μοριακής βιολογίας, για παράδειγμα, αλλά μπορεί να ασχοληθεί από την πλευρά της ανάλυσης των δεδομένων. Γενικότερα δεν γίνεται να υπάρξει μία απάντηση άμα δεν συνεργαστούν όλες οι επιστήμες μαζί, ώστε να μπορέσουν να απαντήσουν στα βιολογικά ερωτήματα. Άρα, από ό,τι φαίνεται, ο καθένας, ανάλογα με τη σχολή την οποία έχει επιλέξει και τις κατευθυντήρες γραμμές που θα ακολουθήσει, μπορεί να αιτηθεί, ας πούμε, για να μπει σε ένα αντίστοιχο πρόγραμμα. Ακριβώς. Αρκετά παιδιά μας ρώτησαν στη φόρμα που στείλαμε για ερωτήσεις προς εσένα, στο πώς μπορεί κάποιος να βελτιώσει το βιογραφικό του και κατά πόσο παίζει ρόλο σε αυτόν ο βαθμός με τον οποίο θα τελειώσει τη σχολή. Ναι. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το βιογραφικό πρώτα απ' όλα. Για το βιογραφικό, συνήθως, τώρα μιλάμε για κάποιον ο οποίος είναι προπτυχιακός. Δεν υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες απαιτήσεις από τους προπτυχιακούς, γιατί είναι γνωστό γενικότερα ότι οι προπτυχιακοί ακολουθούν ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, στο οποίο δεν έχεις πάρα πολλές επιλογές να αποκλίνεις, γιατί υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο πρόγραμμα σπουδών. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι αυτό το οποίο κάνει διαφορά σε κάποιον ο οποίος θα επιλέξει για το ποιον θα προσλάβει σε κάποιο εργαστήριο, είναι το να δει ότι κάποιο άτομο έχει την όρεξη να ασχοληθεί με κάτι παραπάνω. Δηλαδή, όταν το πρόγραμμα σπουδών σου λέει, ξέρω, έχεις αυτά τα μαθήματα και εσύ προσπαθείς μετά ταυτόχρονα να κάνεις ένα placement ένα καλοκαίρι σε μια φαρμακευτική εταιρεία. Να πας να δουλέψεις σε ένα εργαστήριο για ένα δίμηνο, ένα τρίμηνο και να κάνεις ένα πολύ μικρό project, ας πούμε, κάπου. Όλα αυτά βοηθούν στο βιογραφικό σου. Και προφανώς, όταν κάποιος είναι προπτυχιακός, δεν περιμένει ο υπεύθυνος καθηγητής που θα τον επιλέξει για το μεταπτυχιακό ή το διδακτορικό, ο προπτυχιακός να τα ξέρει όλα, αλλά περιμένει να δει κάποιον ο οποίος έχει όρεξη να ασχοληθεί, έχει κάποιο κίνητρο, δηλαδή φαίνεται ότι έχει ασχοληθεί και στο παρελθόν με κάτι τέτοιο και έχει όρεξη για να μάθει κυρίως. Γιατί, εντάξει, ακόμα και στο διδακτορικό μαθαίνεις, δεν περιμένουν να τα ξέρεις όλα, ούτε σε προσλαμβάνουν επειδή τα ξέρεις όλα. Σε παίρνουν γιατί θέλεις να μάθεις κάτι. Οπότε, ένα καλό σημείο για ένα καλό βιογραφικό νομίζω είναι αυτό, να φαίνεται κάπως ότι αυτό το άτομο έχει δείξει ότι θέλει να ασχοληθεί με κάτι παραπάνω. Έχει κάνει το κάτι παραπάνω, ας πούμε. Που είναι αυτό, ένα placement. Sorry, που ήταν από πίσω ένα στενοφόρο. Που είναι, για παράδειγμα, μην φοβάσαι. Ναι, ένα placement σε κάποια εταιρεία. Για παράδειγμα, άμα θες μετά να δουλέψεις στη βιομηχανία, μπορείς να κάνεις ένα placement σε μια εταιρεία. Άμα θέλεις να δουλέψεις μετά στην έρευνα, μπορείς να κάνεις 2-3 μήνες σε κάποιο εργαστήριο, ας πούμε, ένα πολύ μικρό project. Κάτι τέτοιο, κάτι απλό δηλαδή. Δεν χρειάζεται δημοσιεύσεις ή κάτι ιδιαίτερα τρομερό. Και για το βαθμό, ο βαθμός είναι λίγο ζώρικη η κατάσταση, γιατί ειδικά για το εξωτερικό, πρέπει να υπάρχει κάποιος τρόπος ώστε να μπορεί να επικοινωνήσουν οι χώρες μεταξύ τους για το τι στάνταρ έχει επιτύχει κάποιο άτομο. Ο βαθμός είναι ένας από αυτούς τους τρόπους, γιατί μπορείς εύκολα σχετικά να το μεταφράσεις από τη μία χώρα στην άλλη. Ενώ, για παράδειγμα, το πρόγραμμα σπουδών είναι κάτι το οποίο δεν είναι τόσο εύκολο να μεταφραστεί, γιατί είναι πιο πολύπλοκο. Έχει πολλά μαθήματα, έχει πολλά εργαστήρια, δεν ξέρεις τον τρόπο με τον οποίο εξετάζονται τα μαθήματα, τον τρόπο με τον οποίο εξετάζονται τα εργαστήρια, πόσο απαιτητικά είναι κλπ. Οπότε, συνήθως, ο βαθμός, εγώ θα έλεγα ότι είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να είναι από κάποιο όριο και πάνω, εάν θέλεις να κάνεις αίτηση σε κάποια προγράμματα τα οποία είναι αρκετά ανταγωνιστικά. Στα περισσότερα σου λένε και ποιο είναι αυτό το όριο. Δηλαδή, αν θέλεις να πας για ένα διδακτορικό, για παράδειγμα, θα σου πούνε ότι αν έχεις κάτω από 6,5 π.χ., λέω ένα τυχαίο νούμερο τώρα, μην κάνεις αίτηση. Δεν χρειάζεται να κάνεις αίτηση, γιατί δεχόμαστε από τόσο και πάνω. Έτσι. Τώρα, το πόσο μεγάλη διαφορά θα έχει αν περνάς αυτό το όριο
και έχεις, ξέρω εγώ, 7 και κάποιος άλλος έχει 7,1 ή 7,2 ή 7,5, νομίζω ότι εκεί πέρα δεν θα έχει τόσο μεγάλη σημασία ο βαθμός. Δηλαδή, ο βαθμός γίνεται πιο πολύ για ένα πρώτο ξεκαθάρισμα κάποιων ατόμων και από εκεί και πέρα μετράει νομίζω πιο πολύ το να δείξει ότι ενδιαφέρεσαι, να δείξει ένα καλό βιογραφικό το οποίο δείχνει ότι είσαι ένα έμπιστο άτομο που έχει ασχοληθεί και έχει όρεξη να μάθει. Και εννοείται, άμα μιλάμε για προγράμματα μεταπτυχιακά ή διδακτορικά κλπ., προφανώς φαίνεται και το πώς θα τα πάσεις στη συνέντευξη που θα σου κάνουν, που εκεί πέρα μπορείς να προσπαθήσεις να αποδείξεις ότι εγώ είμαι το άτομο για τη θέση που ζητάτε, πάρτε μένα, ας πούμε. Εκεί πέρα δεν θα κοιτάξουν τόσο, ο άλλος έβαλε 0,5 παραπάνω από σένα. Δεν έχει καμία διαφορά. Ειδικά για τα προπτυχιακά, ο βαθμός δεν παίζει να μην το κοιτάνε καν κιόλας. Εκεί που μετράει ιδιαίτερα είναι άμα θες να κάνεις έτσι για κάποια υποτροφία ή κάποια χορηγία, που εκεί γίνεται λίγο πιο σημαντικό. Ειδικά στην Ελλάδα, τα ιδρύματα υποτροφιών βασίζονται κυρίως στο βαθμό. Οπότε, ναι. Συμπερασματικά, για να μπει σε κάποιο πρόγραμμα δεν είναι τόσο απαραίτητος, αν να ξεπερνάει κάποιο όριο, το οποίο θα ορίζεται από το πρόγραμμα. Αλλά άμα θες να κυνηγήσεις κάποιες υποτροφίες, εκεί πέρα, ναι, θα έχει σίγουρα κάποια σημασία, γιατί είναι ένας από τους τρόπους για να προσπαθούν να τους βάλουν όλους σε μια σειρά, για παράδειγμα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ρωτήσω, ό,τι αφορά, μας είπες και εννοείται ότι αν υπάρχει κάποιο όριο στη βαθμολογία, ναι, να προσπαθούμε και ισχύει αυτό όμως πλέον ότι σε πολλές περιπτώσεις, ανάλογα εννοείται το μεταπτυχιακό και το διδακτορικό, κοιτάνε συγκεκριμένα μαθήματα βάσει του αναλόγως του τομέα, είδες, ναι. που προορίζεται να κάνεις. Δεν το έχω συναντήσει. Στα προγράμματα τα οποία είχα ψάξει εγώ, δεν ανέφερε πουθενά ότι κοιτάνε βαθμούς για συγκεκριμένα μαθήματα. Γιατί πολλές φορές είναι δύσκολο να μεταφραστούν τα μαθήματα από ένα πρόγραμμα σπουδών σε άλλο και ειδικά σε διαφορετικές χώρες. Οπότε, ναι, δεν το έχω συναντήσει. Κατάλαβα. Είναι πιθανόν κάποια προγράμματα να το κάνουν, απλά ναι, δεν το έχω συναντήσει. Δεν ξέρω παραπάνω. Και στην πορεία σου αυτή, στη μετάβαση ουσιαστικά μετά από το τέλος της σχολής για το διδακτορικό, βοήθησε κάποια συνεννόηση με καθηγητή ή κάποια πτυχιακή η οποία έχεις πραγματοποιήσει και κατά κάποιο τρόπο τη συνέχισες, γιατί είναι αρκετά εξειδικευμένο πάλι το αντικείμενο. Ναι, θα έλεγα ότι το 70% σε ένα επιτυχές μεταπτυχιακό ή διδακτορικό είναι η συνεννόηση πριν να γίνει η αίτηση, για παράδειγμα. Για τα μεταπτυχιακά ίσως όχι τόσο, τα μεταπτυχιακά είναι λίγο πιο ευέλικτα, αλλά για τα διδακτορικά είναι απαραίτητο να υπάρχει κάποια προεργασία ανάμεσα σε αυτόν ο οποίος θέλει να κάνει την αίτηση και τους καθηγητές που θα είναι υπεύθυνοι για να τον προσλάβουν. Οπότε, ναι, και στη δικιά μου περίπτωση, αυτή η συνεργασία, η προθύστερη, ας πούμε, είχε γίνει μέσα από το Εράσμους που είχα κάνει. Στην ουσία, όταν ήμουν στην Ελλάδα στη σχολή, είχα κάνει ένα εξάμηνο Εράσμους και πήγα ψιλοτυχαία σε αυτό το εργαστήριο το οποίο δουλεύω τώρα. Οπότε, εκείνη τη στιγμή δεν ήξερα κανέναν, απλά είπα, ξέρω εγώ, θέλετε να έρχομαι, ξέρω εγώ, μέσα από το Εράσμους, δεν θα με πληρώνετε, θα είμαι εκεί και θα δουλεύω για εσάς, ας πούμε, και δεν έχετε να χάσετε και τίποτα, ας πούμε, κάπως έτσι. Και αυτοί δεχτήκανε. Και από εκεί ξεκίνησε η συνεργασία. Οπότε αργότερα, όταν ήθελα να ξαναεπιστρέψω στο πρόγραμμα αυτό, σίγουρα βοήθησε το ότι είχα ξαναδουλέψει εκεί πέρα, ήξερα τα άτομα τα οποία ήταν να συνεργαστούμε. Υπήρχε η τυπική, πώς το λένε, οι συνεντεύξεις, οι αιτήσεις, όλη αυτή η πορεία, ας πούμε, που θα ακολουθήσεις. Αλλά νομίζω ότι γίνεται πιο εύκολο το να σε δεχτούνε, ώστε να πας στο στάδιο της συνέντευξης. Γιατί δυστυχώς το πανεπιστήμιό μας στην Ελλάδα είναι κάτι το οποίο άλλοι παίζει να μην το έχουν ακούσει ποτέ. Βασικά, λογικά δεν θα το έχουν ακούσει ποτέ και υπάρχουν πάρα πολλοί που δεν έχουν ακούσει καν τη Θεσσαλονίκη ποτέ, σαν πόλη, για το που βρίσκεται εκεί, αν υπάρχει και οτιδήποτε.
Και όταν εσύ πας και λες, έρχομαι τώρα στο τέλος Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, θα σου πούνε, δεν μου λέει τίποτα αυτό, ας πούμε. Που μπορεί να το θεωρούμε στην Ελλάδα ότι είναι ένα καλό πανεπιστήμιο κλπ. Αλλά δυστυχώς στο εξωτερικό δεν έχει κάποια ιδιαίτερη έγκλη. Και αυτό φταίει σε πολλές περιπτώσεις, γιατί στέλνεις εσύ ένα ωραίο βιογραφικό, λες ότι είμαι από εκεί και από εκεί και από εκεί, έχω κάνει αυτά τα πράγματα και μπορεί όντως να έχεις κάνει πάρα πολλά πράγματα και απλά να σε απορρίψουν και να μην μπορέσεις ποτέ να πας στη συνέντευξη, ώστε να μπορέσεις να εκδηλώσεις τον ενδιαφέρον σου και περισσότερο, μόνο και μόνο επειδή έρχεσαι από ένα πανεπιστήμιο το οποίο δεν έχουν ακούσει. Ενώ μπορεί κάποιος άλλος υποψήφιος, ο οποίος έρχεται από κάποιο πανεπιστήμιο το οποίο θα είναι μέτριο, μπορεί να είναι και κακό, αλλά αν είναι γνωστό ή γνωστότερο, μπορεί να έχει περισσότερες πιθανότητες να περάσει σε κάποιο επόμενο στάδιο. Ακόμα και αν είναι σε γνωστότερη πόλη. Ακριβώς, ναι. Από την Αθήνα, ας πούμε, σίγουρα θα είναι πολύ πιο εύκολο. Θα είναι πολύ πιο γνωστό, γιατί τουλάχιστον άλλος θα δει Athens στο βιογραφικό. Και θα πει, και ξέρω τουλάχιστον ότι αυτό βρίσκεται κάπου στην Ελλάδα ή κάπου στο χάρτη, ότι υπάρχει. Κάπως έτσι. Ναι. Στην περίπτωσή σου, πώς και επέλεξες να κάνεις κατευθείαν διδακτορικό και δεν το σκέφτηκες για μεταπτυχιακό? Γιατί συνήθως από ό,τι έχω ακούσει, οι περισσότεροι θα ασχοληθούν με κάποιο μεταπτυχιακό μετά τη σχολή. Για δύο λόγους. Χρόνος και χρήματα. Στο μεταπτυχιακό πληρώνεις χρήματα, χάνεις χρόνο. Ενώ χάνεις ένα χρόνο για το μεταπτυχιακό. Στο διδακτορικό, με το που πας, σε πληρώνουνε και γλιτώνεις ένα χρόνο του μεταπτυχιακού. Οπότε, στην ουσία, περνώντας το στάδιο του μεταπτυχιακού, γλιτώνω ένα χρόνο από τη ζωή μου, γλιτώνω τα χρήματα που ήταν να πληρώσω το μεταπτυχιακό και αυτό θα τελειώσω ένα χρόνο νωρίτερα και θα πληρώνω από την πρώτη μέρα, ας πούμε. Οπότε, γενικά, αν κάποιος μπορεί να το κάνει και ξέρει ότι θέλει να κάνει μεταπτυχιακό, γιατί αυτή είναι, νομίζω, η μεγαλύτερη προϋπόθεση, γιατί μπορεί να πας να κάνεις ένα μεταπτυχιακό και να καταλάβεις ότι δεν είναι για σένα η έρευνα, παιδί μου, δεν μπορείς να επιβιώσεις άλλα 4 χρόνια κάνοντας αυτό το πράγμα. Και ένας χρόνος ήταν αρκετός και φτάνει, ας πούμε. Αλλά άμα ξέρεις ότι θέλεις να κάνεις αυτό και να το ακολουθήσεις, νομίζω είναι καλύτερα να κάνεις μια αίτηση σε διδακτορικό. Είναι πιο δύσκολο το να γίνει αποδεκτή η αίτηση, εννοείται, γιατί πρέπει να δείξεις ότι έχεις και τα εφόδια ώστε να ξεκινήσεις κατευθείαν ένα διδακτορικό. Δηλαδή να είσαι πιο ανεξάρτητος, να έχεις δουλέψει μέσα σε ένα εργαστήριο, να μπορείς να τα απεξέλθεις, ας πούμε, την πρώτη μέρα. Αλλά αν μπορείς να το κάνεις αυτό, τότε σου γλιτώνει το χρόνο σου και τα χρήματά σου, το να μην κάνεις το μεταπτυχιακό. Εφόσον θέλεις να κάνεις διδακτορικό, σίγουρα. Αυτό. Ναι. Αλλά είναι αυτό που λες, η προϋπόθεση με το εργαστήριο και λοιπά. Και ειδικά, ας πούμε, και στις δικές μας τις χρονιές τώρα, που είμαστε να αποφοιτήσουμε ή θα αποφοιτήσουμε σε 2-3 χρόνια, και συν λόγω της κατάστασης, η όλη η διαδικασία έχει γίνει λίγο πιο δύσκολη. Σίγουρα. Αλλά, ας πούμε, το μήνυμά σου είναι ότι να προσπαθήσουμε για ό,τι καλύτερο μπορούμε και αναλόγω στις καταστάσεις, και μέσω του Εράσμους βοηθάει πολύ η κατάσταση να εφοπλιστείς. Τουλάχιστον εγώ αυτό αντιλήφθηκα. Σίγουρα, σίγουρα. Νομίζω ότι ένα πολύ καλό πλάνο για κάποιον ο οποίος θέλει να κάνει κάτι αντίστοιχο, να ξεκινήσει κάποιο διδακτορικό μετά την σχολή, ας πούμε, είναι, ναι, πρώτον το Erasmus. Το Erasmus σίγουρα βοηθάει, γιατί κατευθείαν αναπτύσσεις ένα δίκτυο με κάποια άτομα και τα δίκτυα είναι το παν, ώστε να μπορέσεις μετά να συνεχίσεις. Και κάποια προεργασία, ας πούμε, προϋπηρεσία, να το πω, είτε σε κάποιο εργαστήριο στην Ελλάδα, έστω και μία πτυχιακή, η οποία μπορεί να μην αποβεί σε κάτι τρομερό, μπορεί να μην βγάλει κανένα αποτέλεσμα, για παράδειγμα, αλλά τουλάχιστον θα μπορεί να γράψει ότι έκανα αυτό και αυτό, ξέρω να κάνω αυτές τις μεθόδους, ξέρω να δουλεύω στο εργαστήριο κλπ. Και ακόμα καλύτερα, άμα γίνει και κάτι αντίστοιχο και στο Erasmus, ας πούμε, και μετά θέλεις να ξαναγυρίσεις στο εργαστήριο στο οποίο ήσουν, οπότε εκεί γίνεται ακόμα πιο εύκολο, γιατί γνωρίζεις τα άτομα και σε γνωρίζουν και τα άτομα. Επίσης σημαντικό. Από την άλλη πλευρά. Τώρα, βέβαια, προφανώς με τον κορονοϊό που όλα είναι από το σπίτι κλπ. Είναι πολύ πιο δύσκολο. Οπότε, ναι, δεν μπορώ να πω ότι έχω κάποια τρομερή συμβουλή. Εκτός για όσους ασχολούνται με κάτι το οποίο έχει να κάνει με βιοπληροφορική, ας πούμε, στην περίπτωση της φαρμακευτικής, όπου μπορεί κάποιος να έρθει σε επικοινωνία με κάποιον καθηγητή, να ζητήσει κάποιο project το οποίο μπορεί να βασίζεται στην βιοπληροφορική.
Και τουλάχιστον αυτά τα project μπορούν να συνεχίσουν και με αυτές τις συνθήκες. Επίσης, για όσους ενδιαφέρονται για βιοπληροφορική, έχει τεράστια ζήτηση και δεν θα πάνε χαμένες οι προσπάθειες. Γιατί και εγώ στην ουσία ξεκίνησα από το 0 βιοπληροφορική μόνος μου στο 3ο έτος. Δεν είχα κανένα background μέχρι τότε και ήθελε πολλή προσπάθεια. Αλλά θέλω να πω ότι γίνεται και δεν θα πάνε χαμένες οι προσπάθειες και σίγουρα κάποιος θα αναγνωρίσει τον κόπο που έχει ρίξει κάποιος ώστε να μπορέσει να μπλεχτεί με όλα αυτά. Και είναι γνώσεις πολύ πολύτιμες αργότερα που θα βοηθήσουν και για μεταπτυχιακό, για διδακτορικό και αργότερα για κάποια δουλειά, ας πούμε, σε κάποια εταιρεία. Τώρα προφανώς δεν μιλάω για φαρμακείο, αλλά σε κάποια εταιρεία για ανάλυση δεδομένων, ας πούμε, βιολογικών, είτε σε φαρμακευτική, είτε σε εταιρεία με βιολογικά σκευάσματα και οτιδήποτε. Οι γνώσεις βιοπληροφορικής είναι πάρα πολύ πολύτιμες. Ναι. Από την εμπειρία σου, πέρα από τη βιοπληροφορική, ποια άλλοι τομείς της φαρμακευτικής επιστήμης πιστεύεις ότι αυτή την περίοδο έχουν ιδιαίτερη ζήτηση, ας πούμε? Νομίζω ότι δεν είμαι πολύ κατάλληλος για να απαντήσω αυτή την ερώτηση, γιατί δεν έχω πάρα πολύ επαφή με άτομα φαρμακευτικής από τη στιγμή που έφυγα από την Ελλάδα. Εκτός από φίλους μου που δουλεύουν σε φαρμακεία, τέλος πάντων. Οπότε, ναι, δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρος. Σίγουρα εδώ πέρα, από ό,τι έχω ακούσει, η τεχνολογία είναι πολύ σε άνθηση. Δηλαδή, διάφορες φαρμακοτεχνικές μορφές και παρασκευή, από το τομέα της τεχνολογίας, τέλος πάντων. Τώρα, γενικότερα για τη φαρμακευτική, τι είναι συζήτηση, δύσκολα. Δεν ξέρω. Δεν έχω ακούσει. Εσύ πώς και επέλεξες βιοπληροφορική? Γιατί μας είπες ότι μέχρι το 3ο έτος ουσιαστικά δεν είχες καμία σχέση με το αντικείμενο, έτσι? Αυτό είναι μια αστεία ιστορία, αλλά τυχαία. Πραγματικά είναι τελείως τυχαίο. Ήθελα να κάνω πτυχιακή εργασία τότε, όταν ήμουν 3ο έτος, και δεν ήξερα πού θέλω να την κάνω, αλλά ήθελα κάπου στη βιολογία, στον 3ο. Οπότε, εγώ ήμουν απλά στον 3ο και θυμάμαι ότι είχα πάει κάποια στιγμή στο γραφείο κάποιου καθηγητή, δεν θα πω σε ποιον, και μου είπε, ξέρω εγώ, ότι δεν μπορώ να σου δώσω τώρα project, έλα να το συζητήσουμε άλλη φορά, τέλος πάντων. Καλά, και εγώ είχα απογοητευτεί λιγάκι εκείνη τη στιγμή. Και έτσι, όπως περπατούσαμε μετά με ένα φίλο μου εκεί πέρα στο διάδρομο, πετύχαμε στο άκυρο το Σκλαβιάδιο, που ήταν εκεί στο διάδρομο, τέλος πάντων, και που μιλούσαμε, τέλος πάντων. Και του λέω, επί την ευκαιρία, ξέρω εγώ, ψάχνω να κάνω και κάνα project κάπου. Και μου λέει, έλα να συζητήσουμε. Και είχα πάει εκεί πέρα και μου λέει ότι μου έχουν στείλει, λέει, κάτι φίλοι μου, κάτι συνεργάτες, τέλος πάντων, κάποια δεδομένα. Να τα έχω εδώ πέρα, λέει, σε ένα σκληρό δίσκο και δεν ξέρω τι να τα κάνω, τέλος πάντων, γιατί δεν έχουμε κανένα να τα αναλύσει. Και μου λέει, θες να τα ρίξουμε μια ματιά? Και λέω, OK, να τα ρίξουμε μια ματιά. Και τέλος πάντων, τότε πίστευα ότι θα είναι απλά σε φάση ανοίγω ένα πίνακα στο Excel και ξέρω κάτι τέτοιο. Αλλά τελικά ήταν η αρχή από το να αυτό με κινητοποίησε, τέλος πάντων, να αρχίσω να διαβάζω για βιοπληροφορική και να μαθαίνω διάφορα πράγματα, για να αναλύσω, τέλος πάντων, αυτά τα δεδομένα από δικιά μου τρέλα εκείνη τη στιγμή, γιατί απλά ήθελα να κάνω κάτι, ας πούμε. Και μετά πολύ γρήγορα κατάλαβα, όταν άρχισα να ασχολούμαι λίγο με τον προγραμματισμό, ότι είναι κάτι το οποίο μου αρέσει και με ενδιαφέρει. Και το ένα οδήγησε στο άλλο. Δηλαδή, άρχισα να διαβάζω περισσότερο για αυτά, μετά ξεκίνησα να διαβάζω, ξέρω, για προγραμματισμό, μετά ξεκίνησα να διαβάζω, ξέρω, για γλώσσες προγραμματισμού και να μαθαίνω γλώσσες προγραμματισμού και μετά για στατιστική και μετά διάφορα πράγματα. Ώστε μετά από κάποιο καιρό, κάποιους μήνες, αρκετούς μήνες, να μπορέσω να αρχίσω να ακουμπάω αυτά τα δεδομένα που ήθελα με επεξεργασία και μετά από κάποια χρόνια να έχει τελειώσει αυτή η ανάλυση, τέλος πάντων, η οποία μετά δημοσιεύτηκε κιόλας, που ήταν πολύ καλό. Αλλά, ναι, οπότε ήταν λίγο τυχαίο, θα πω, το πώς έτυχε, αλλά ναι, ανακάλυψα ένα πάθος που δεν το ήξερα εκείνη την εποχή. Σε αυτό το σημείο είπες ότι διάβασες, ας πούμε, για... ήθελες αρκετή γνώση σαν background, την οποία από ό,τι κατάλαβα, από όσο καταλαβαίνω, δεν ήταν εκτός του προπτυχιακού μας προγράμματος, σίγουρα.
Νομίζω ότι η ερώτησή μου δεν νομίζω ότι θα κάνω διαφήμιση, αλλά ίσως θα μπορούσες να αναφέρεις συνδετικά, ξέρω, κάποιες πηγές επιμόρφωσης, προς το που κατευθύνθηκες, ας πούμε, γιατί λέμε στο ίντερνετ, Ναι. αλλά το ίντερνετ είναι ένα χάουδες και... Ναι. Γενικά για προγραμματισμό και πληροφορική, βιοπληροφορική κλπ. Υπάρχουν πάρα πολύ καλά online προγράμματα, online courses, ας πούμε. Το Coursera έχει πάρα πολύ ωραία προγράμματα και από εκεί έχω ξεκινήσει και εγώ. Και μετά για πιο εξειδικευμένα θέματα έχει και το EDX και στο Udemy υπάρχει επίσης. Έχουν διάφορα courses για διάφορα πράγματα. Αλλά ναι, θα πω για αρχές με το Coursera, ανάλυση δεδομένων, κάποια βασικά πράγματα προγραμματισμού. Έχει courses τα οποία τα κάνουν από το Harvard, από το John Hopkins, που καλύπτουν και τα θεωρητικά concepts για την ανάλυση των δεδομένων και πρακτικά, και μετά πηγαίνουν και στα βιολογικά δεδομένα, πηγαίνουν στη στατιστική, οπότε είναι αρκετά ολοκληρωμένο. Υπάρχουν πληροφορίες, αλλά θέλουν προφανώς χρόνο και προσπάθεια γιατί προφανώς δεν έχεις κάποιον να σου λέει έχεις αυτό το μάθημα να το γράψεις στις εξετάσεις, οπότε πρέπει να κάτσεις να το διαβάσω. Πρέπει στο δικό σου χρόνο να κάτσεις και να διαβάσεις αυτό. Και να βρεις και διαλέξεις ενδεχομένως και... Ναι, αν θέλεις και διαλέξεις, αν έχεις τόσο πολύ χρόνο... Και με την έννοια, ναι, όχι ότι εντάξει, είπαμε. Ναι, αλλά εντάξει, τα περισσότερα δεν έχουν διαλέξει, είναι αλήθεια, γιατί εντάξει, θέλει πάρα πολύ χρόνο για να κάτσεις να δεις και διαλέξεις. Έχει, ας πούμε, μικρά βιντεάκια που σου εξηγούν κάποια πράγματα και μετά έχει κάτι σαν μικρές ασκήσεις για να το κάνεις στην πράξη, κάπως έτσι. Ναι. Οπότε ουσιαστικά, από ό,τι καταλαβαίνω, πρέπει να ασχοληθείς και μόνο σου αρκετά με το αντικείμενο το οποίο θα επιλέξεις και είναι αυτό το οποίο θα σου αρέσει, έτσι. Ναι, πρέπει. Και αυτό γίνεται φανερό και αργότερα, ας πούμε, ειδικά στο επίπεδο του διδακτορικού, όπου πραγματικά έχεις την ελευθερία να κάνεις πάνω κάτω ό,τι θέλεις. Οπότε, το τι θα κάνεις είναι κατά κάποιο τρόπο στο χέρι σου. Δηλαδή, όσο κόπο θα ρίξεις εσύ, τόσο αποτέλεσμα θα πάρεις στο τέλος. Περίπου, προφανώς. Η επιστήμη δεν δουλεύει πάντα, αλλά μέσα σε άκρης, τέλος πάντων, είναι αυτό. Στην ουσία είναι το τι θα δώσεις εσύ για να δεις τι θα πάρεις αργότερα. Μάλιστα. Τελειώνοντας κιόλας με τις βασικές ερωτήσεις, τις οποίες θέλαμε να σου θέσουμε. Από ό,τι είδαμε στο προφίλ σου στο LinkedIn, αναφέρεις συγκεκριμένα 3 από τα χαρακτηριστικά σου, το ότι θεωρείς τον εαυτό σου εργατικό, αποτελεσματικό και ευέλικτο. Σε συνδυασμό με αυτά τα τελευταία τα οποία μας είπες περί χαρακτήρα, πέρα από αυτά τα 3 φυσικά, ποια πιστεύεις ότι είναι τα χαρακτηριστικά ενός ατόμου που θα του επιτρέψουν να αναδειχθεί σε ένα τόσο ανταγωνιστικό περιβάλλον εργασίας στις μέρες μας? Νομίζω ότι το πιο σημαντικό πράγμα είναι το να έχεις τρέλα με αυτό που κάνεις. Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο να το κάνεις στα ψέματα. Δηλαδή, φαίνεται κατευθείαν μέσα από μια συνέντευξη ή μια ομιλία για το αν κάποιος αγαπάει αυτό που κάνει ή το κάνει με το ζόρι. Οπότε, θα έλεγα ότι αν έχεις αυτή την τρέλα, τέλος πάντων, για να ασχοληθείς με κάτι, σίγουρα θα σε βοηθήσει και θα αναγνωριστεί στις περισσότερες περιπτώσεις. Βέβαια, δεν φτάνει μόνο αυτό, γιατί εννοείται ότι μπορείς να είσαι ο πιο παθιασμένος με κάποιο αντικείμενο, αλλά να σου λείπουν κάποια πράγματα ώστε να μπορέσεις να το ακολουθήσεις. Οπότε, σίγουρα θέλει κάποια μεθοδικότητα για να χτίσεις σιγά-σιγά ένα background για τον εαυτό σου. Η όρεξη για ψάξιμο είναι πάρα πολύ σημαντική. Τώρα, ναι, νομίζω ότι από εκεί και πέρα ό,τι άλλο και να πω θα είναι κλισέ σε φάση την αποκολούθηση τα όνειρά σου. Εντάξει, οκ. Δεν δουλεύει έτσι προφανώς, γιατί υπάρχει αγορά εργασίας, υπάρχει ανταγωνισμός, οπότε τα όνειρά σου μπορεί πολλές φορές να μην σε οδηγήσουν σε τίποτα. Αλλά αν μπορέσεις κατά κάποιο τρόπο να ευθυγραμμίσεις αυτά που σου αρέσουν, αυτά που έχει ζήτηση, υπάρχει ζήτηση και αυτά τα οποία είσαι καλός στο να κάνεις, τότε σίγουρα μπορείς να έχεις πιστεύω ότι μπορείς να είσαι αρκετά επιτυχημένος.
Γιατί άμα σ' αρέσει κάτι και δεν είσαι καλός σε αυτό, δεν πας πολύ παρακάτω. Άμα σ' αρέσει κάτι, αλλά δεν υπάρχει καμία ζήτηση γι' αυτό, επίσης δεν έχει πολύ νόημα. Και αν είσαι καλός σε κάτι και δεν σ' αρέσει αυτό που κάνεις, εντάξει, από κάποια στιγμή και μετά ίσως να είσαι λίγο δυστυχισμένος. Οπότε νομίζω ότι αυτά τα τρία είναι πολύ σημαντικά. Να σ' αρέσει, να είσαι καλός και να υπάρχει ζήτηση για αυτό που κάνεις. Σε αυτό το σημείο δεν θέλω να πω για τη ζήτηση, ας πούμε, για τα διδακτορικά. Μας είπες ότι είσαι κιόλας, αποτελεί συγκεκριμένη περίπτωση όπου παρά τον κορονοϊό δεν έχεις επηρεαστεί και τόσο, γιατί τα projects κλπ. Μπορούν να γίνουν και πέρα από το πλαίσιο του εργαστηρίου, με τα ειδικά πρωτόκολλα κλπ. Σε αυτό το σημείο έχω ακούσει γενικότερα ότι γίνεται συζήτηση ανά τον κόσμο για διάφορους διδακτορικούς φοιτητές, οι οποίοι είτε αναγκάστηκαν να σταματήσουν, εννοείται φυσικά ο καθένας με τι πρόγραμμα είχε και με τι δούλευε κλπ. Εσένα γενικότερα ποια είναι η εικόνα που έχεις για αυτό το πράγμα? Υπάρχει σίγουρα μεγάλο πρόβλημα με τα διδακτορικά, γιατί τα περισσότερα project έχουν επηρεαστεί. Μπορεί όχι όλα, μπορεί αυτά τα οποία είναι αμοιβώς βασισμένα σε πληροφορική, για παράδειγμα, ή ανάλυση ή θεωρητικά διδακτορικά, για παράδειγμα. Προφανώς αυτά δεν θα επηρεαστούν, αλλά οτιδήποτε έχει να κάνει με τις δικές μας τις επιστήμες που γίνεται στον πάγκο, έχει επηρεαστεί. Και το δικό μου το project έχει επηρεαστεί. Εγώ είμαι περίπου 3 μήνες πίσω, για παράδειγμα, απλά προσπάθησα να κλείσω κάποια κενά. Τώρα, οι λύσεις δεν είναι και πάρα πολλές. Εξαρτάται κυρίως από τη συνεννόηση του μαθητή με τον καθηγητή και από το πόσο θέλει το ίδρυμα το οποίο σε χρηματοδοτεί, από το πόσο επιτρέπει το να συνεχίσει να επεκτείνει τη χρηματοδότηση ή όχι. Οπότε, τουλάχιστον εδώ πέρα, αυτά που ακούγονται είναι ότι κάποια ιδρύματα έχουν δώσει επεκτάσεις των υποτροφιών, οπότε αντί να τελειώσει στα 4 χρόνια, μπορείς να τελειώσει στα 4 χρόνια και 3 μήνες ή 6 μήνες. Ανάλογα με την περίπτωση, μπορείς να κάνεις αιτήσεις και να ζητήσεις επέκταση του χρόνου σου. Γιατί τουλάχιστον εδώ πέρα, σε αντίθεση με την Ελλάδα, οι προθεσμίες δεν είναι ευέλικτες. Δηλαδή, όταν έχεις 4 χρόνια για να τελειώσει το διδακτορικό, πρέπει στα 3 χρόνια και 364 μέρες να έχεις παραδώσει την εργασία σου. Δεν μπορεί να καθυστερήσει ούτε μία μέρα. Τώρα, τι να πω, θα δείξει. Από γνωστούς μου και φίλους που δουλεύουν μαζί, έχουν κάνει αιτήσεις κάποιοι και έχουν πάρει επέκταση για κάποιους μήνες. Αν μπορέσεις να αποδείξεις ότι πραγματικά είχε επίπτωση, ο κορονοϊός στη δουλειά μου. Γενικότερα, φαίνεται ότι υπάρχει ένα πλαίσιο ασφάλειας ως ένα βαθμό. Αναγνωρίζεται. Ναι, ως ένα βαθμό. Και μετά υπάρχει και η άλλη περίπτωση, άμα δεν θέλεις να κάνεις επέκταση, μπορείς απλά να αναπροσδιορίσεις ποιο θέλεις να είναι το τελικό σου αποτέλεσμα. Οπότε, αν εσύ πίστευες ότι θα κάνεις μία αλφα εργασία, μπορεί σε αυτή την κατάσταση να μπορείς να συμβιβαστείς και με μία β' εργασία, η οποία θα είναι λίγο κατώτερη, ας πούμε, αυτό που πίστευες ότι θα κάνεις, αλλά θα τελειώσει την ώρα σου. Οπότε είναι και θέματα τα οποία είναι πρακτικά στην ουσία που μπαίνουν στη μέση. Οπότε οι περισσότεροι καθηγητές και υπεύθυνοι είναι πολύ συνεργάζονται τέλος πάντων και είναι πρόθυμοι να ακούσουν, γιατί προφανώς κανείς δεν θέλει να κάθεσαι στο εργαστήριό τους για πάντα. Οπότε μπορείς απλά να το συζητήσεις και να δεις ποιες είναι εναλλακτικές, πώς μπορείς να αλλάξεις το project σου ώστε να τελειώσεις την ώρα του, ή άμα δεν υπάρχει κανένας τρόπος για να το αλλάξεις και να τελειώσεις την ώρα του, να πάρεις κάποιες δράσεις τέλος πάντων ώστε να ζητήσεις μια επέκταση της χρηματοδότησής σου για να μπορέσεις να συνεχίσεις. Κάτι τέτοιο. Νομίζω σε αυτό το σημείο ότι είχατε γράψει, παιδιά, από τις φόρμες και ό,τι θέλαμε και εμείς να ρωτήσουμε, το έχουμε ρωτήσει. Μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε στο chat ή ακόμα και να ανοίξετε κάμερα και μικρόφωνο και να ρωτήσετε το Θάνο ό,τι θέλετε. Έχω εγώ μια ερώτηση να κάνω, που μου γεννήθηκε μια απορία. Σε κάποια φάση ανέφερες ότι είναι καλό προκειμένου να
να καταλάβεις τι σου αρέσει και να αποκτήσει μια εμπειρία σε αυτό, να κάνεις αιτήσεις για διάφορα placements σε εταιρείες. Αυτές οι αιτήσεις φαντάζομαι με ποιον τρόπο γίνονται ηλεκτρονικά και σίγουρα θα θέλει και κάποιο βιογραφικό, υποθέτω. Ναι, οι εταιρείες συνήθως διαφημίζουν κάποιες θέσεις. Τώρα, το κακό είναι ότι αν είσαι για παράδειγμα στη Θεσσαλονίκη, δεν έχεις πάρα πολλές εταιρείες κοντά σου ώστε να μπορέσεις να κάνεις αιτήσεις. Οπότε, ναι, δεν ξέρω κατά πόσο είναι πρακτική συμβουλή το κάνει έτσι σε εταιρεία για τα πλαίσια του απειθήτα. Αλλά, αν μπορέσεις, για παράδειγμα, αν είσαι διατεθειμένος να φύγεις και στο εξωτερικό, γενικότερα οι εταιρείες θέλουν να παίρνουν άτομα τα οποία έχουν όρεξη για δουλειά, γιατί πολύ απλά είναι φθηνά εργατικά χέρια. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο, είναι win-win. Γιατί και η εταιρεία, κάνεις δουλειά για την εταιρεία φθηνότερα ή δωρεάν, σε σχέση με κάποιον υπάλληλο, και ταυτόχρονα εσύ παίρνεις και κάποια εμπειρία. Οι περισσότερες εταιρείες επίσης πληρώνουν κιόλας όταν τους κάνεις μαζί τους κάποιο placement. Τα χρήματα είναι προφανώς λιγότερα από ότι ο μισθός, αλλά ειδικά για τα στάνταρ της Ελλάδας και τους μισθούς της Ελλάδας είναι κανονικότατη μισθή. Μπορεί και παραπάνω από τους κανονικότατους μισθούς. Οπότε, ναι, θα έλεγα, ειδικά στο στάδιο των προπτυχιακών, πρέπει το κόλπο είναι να κάνεις αίτηση όπου μπορείς να κάνεις αίτηση. Δηλαδή, δυστυχώς δεν μπορείς να είσαι πολύ επιλεκτικός. Έχεις, ξέρω εγώ, 20 εταιρείες, βρίσκεις 20 εταιρείες, 30 εταιρείες, στέλνεις αιτήσεις παντού. Γιατί το 90-95% θα σε απορρίψει. Οπότε δεν πρέπει αυτό να σε αφήσει και να στεναχωρεθείς. Δεν πρέπει να σε απογοητεύσει. Ξανά και του χρόνου ξανά, μέχρι κάποια στιγμή, ας πούμε, να γίνει μια αίτηση δεκτή. Αυτές οι θέσεις συνήθως διαφημίζονται είτε στα site μεγάλων εταιριών, για παράδειγμα εδώ στην Αγγλία έχει γραφεία η GlaxoSmithKline, η οποία στο site της κάθε τόσο γράφει μέσα θέσεις οι οποίες απευθύνονται μόνο σε προπτυχιακούς φοιτητές, για παράδειγμα. Και μπορείς να μπεις μέσα, να στείλεις ένα βιογραφικό, να στείλεις ένα μικρό κειμενάκι, ας πούμε. Και για εταιρείες οι οποίες μπορεί να μην έχουν τις θέσεις διαφημιζόμενες στα δικά τους τα site, υπάρχουν διάφορα site που έχουν, ας πούμε, αγγελίες για δουλειά. Τώρα αυτό εξαρτάται από την κάθε χώρα. Δηλαδή, ξέρω εδώ πέρα για την Αγγλία υπάρχουν κάποια site που έχουν αντίστοιχες θέσεις. Σε άλλες χώρες θα είναι διαφορετικά αυτά τα site. Αλλά στην ουσία, σε site που έχουν αγγελίες, μπορείς να μπεις και να δεις τι υπάρχει διαθέσιμο για κάθε χρονιά. Υπάρχουν πάρα πολλές θέσεις και δεν είναι τόσο δύσκολο το να πας. Με παιδιά που έχω μιλήσει εδώ πέρα στη φαρμακευτική, που κάνανε φαρμακευτική στην Αγγλία, στο UCL, είναι το στάνταρ. Δηλαδή το καλοκαίρι τους, όπως πάμε στη Χαλκιδική και κάνουμε τις διακοπάδες μας, αυτοί έχουν το στάνταρ το να πάνε, ξέρω εγώ, 3 μήνες σε μια εταιρεία και να κάνουν ένα placement. Το οποίο έχει και τα καλά του, έχει και τα κακά του. Δηλαδή, προφανώς, εντάξει, κανείς δεν τρελαίνεται στο να περάσει όλο το καλοκαίρι δουλεύοντας. Αλλά το να το κάνεις μία φορά, ας πούμε, και να δεις κάτι εξτρά, να βγάλεις κάποια χρήματα και να το βάλεις στο βιβλιοτεικό σου, αν είναι κάτι το οποίο σε ενδιαφέρει αργότερα, προφανώς, ίσως να είναι μια καλή επιλογή. Άρα υπάρχουν και προγράμματα που γίνονται το καλοκαίρι, σαν... Ναι. Πάρα πολλά προγράμματα το καλοκαίρι, κυρίως το καλοκαίρι, γιατί προφανώς οι φοιτητές έχουν κενό. Οπότε είναι τα λεγόμενα σαν summer schools ή summer internships, κάπως έτσι. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Τώρα βέβαια με τον κορονοϊό είναι προφανώς πολύ δύσκολο, γιατί οι περισσότερες εταιρείες δεν κάνουν προσλήψεις, δεν έχουν προσωπικό στα γραφεία κλπ. Οπότε και πάλι δεν είναι πάρα πολύ επίκαιρη η συμβουλή, αλλά είναι λίγο περίεργες οι καταστάσεις. Έχουν πάει ίσως 1 χρόνο πίσω, αλλά ναι, το σκεπτικό μένει ίδιο. Μπορεί να το δεις σαν προοπτική να προσπαθήσεις, έχεις ακόμα χρόνο να προσπαθήσεις. Ας μας περάσει αυτό το μήνυμα. Ναι. Ο Θεόδωρος Λαζαρίδης ρωτάει ποια είναι η καθημερινότητά σου ως διδακτορικός φοιτητής, αν δηλαδή αφοσιώνεσαι στο project ή υπάρχει και ελεύθερος χρόνος. Θα πω πάλι ότι εξαρτάται. Εξαρτάται πάρα πολύ από τους υπεύθυνους με τους οποίους θα τύχεις ή θα επιλέξεις. Εξαρτάται με το τι θέλεις εσύ να κάνεις και
τι απαιτήσεις έχεις από τον εαυτό σου και εξαρτάται λίγο και από το περιβάλλον στο οποίο θα βρίσκεσαι. Δηλαδή, ποια είναι οι κανόνες του περιβάλλοντος κατά κάποιο τρόπο. Έχω 2 φίλους οι οποίοι κάνουν διδακτορικό στην Αμερική. Και το ένα το παιδί ήταν και εδώ πέρα και όλες και έφυγε μετά. Και εκεί πέρα, από ό,τι έχω ακούσει, γενικά δεν έχουν ιδιαίτερα ζωή. Δηλαδή, οι απαιτήσεις είναι πάρα πολύ υψηλές. Σε βάση Σαββατοκύριακα συνήθως δουλεύεις. Καθημερινές συνήθως δουλεύεις 10 ώρα, 12 ώρα. Αυτό. Και το θέμα είναι ότι έτσι είναι η κουλτούρα. Δηλαδή, άμα δεν το κάνεις, θα είσαι η εξαίρεση. Οπότε, μπορείς να μην θέλεις να αφοσιώνεις 12 ώρες της μέρας σου για αυτό, αλλά μπορεί να αναγκαστείς να το κάνεις, γιατί θα φανεί ότι κάποιοι άλλοι το κάνουν, ας πούμε, και εσύ δεν το κάνεις. Τώρα, για την Αγγλία συγκεκριμένα, που μπορώ να μιλήσω για αυτά που βλέπω εδώ πέρα, δεν είναι έτσι. Δηλαδή, υπάρχει πολύ καλή ισορροπία ανάμεσα στην προσωπική ζωή και τη δουλειά σου. Δεν υπάρχει απέτηση, βασικά, κατά μέσο όρο δεν υπάρχει απέτηση, ή στην πλειοψηφία δεν υπάρχει απέτηση μάλλον, να ξημεροβραδιάζεσαι στο εργαστήριο και προφανώς έχεις τον ελεύθερο σου χρόνο. Τώρα, τις περισσότερες περιπτώσεις είναι σαν μια δουλειά. Δηλαδή, θα πας εκεί πέρα στις 9 η ώρα το πρωί, στις 5 η ώρα θα φύγεις και από εκεί και πέρα κάνεις το πρόγραμμά σου. Δηλαδή, θα δουλεύεις κάθε μέρα ένα 8ωρο και από εκεί και πέρα ό,τι θέλεις εσύ. Βέβαια, προφανώς το διδακτορικό δεν είναι σαν μια δουλειά. Δηλαδή, έχει τα πάνω και τα κάτω του. Οπότε, κάποιες φορές μπορεί να έχεις πάρα πολλή δουλειά και να χρειαστεί να είσαι εκεί πέρα, ξέρω εγώ, 9 και 10 ώρες κάθε μέρα για κάποιο καιρό. Και κάποιες φορές μπορεί να μην έχεις τόσο πολλή δουλειά, οπότε να μην πας καν, για παράδειγμα. Π.χ. σήμερα. Οπότε, εξαρτάται και εκεί εξαρτάται πάρα πολύ με ποιους θα δουλεύεις και με ποιους θα συνεργάζεσαι, γιατί προφανώς εξαρτάσαι και από άλλα άτομα και έχεις άτομα τα οποία είναι πάνω από σένα, τους υπεύθυνους σου, για παράδειγμα. Άμα τύχεις σε κανένα πολύ στριμμένο, μπορεί να έχει την απέτηση να περνάς περισσότερες ώρες, για παράδειγμα, ή να έρχεσαι και το Σάββατο, λέγω τώρα, το οποίο δεν το έχω ακούσει στην Αγγλία, είναι αλήθεια. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι σαν μια δουλειά. Μην πω καλύτερα από δουλειά, γιατί τουλάχιστον έχεις περισσότερη ευελιξία με το χρόνο σου. Δηλαδή, άμα μια μέρα δεν θες να πας γιατί θες να κάνεις κάτι άλλο, απλά δεν πας. Και στις περισσότερες περιπτώσεις δεν χρειάζεται να δώσεις καν αναφορά σε κανέναν ότι δεν πήγα, ας πούμε, σήμερα. Απλά δεν πας και τελείωσε, ας πούμε. Ή άμα θες να κάνεις τις διακοπές σου, θες να πάρεις, ξέρω εγώ, 3 εβδομάδες διακοπές, μπορείς να τους πεις, παιδιά, εγώ για 3 εβδομάδες θα φύγω. Αυτό. Θες να κάνεις μετά να πας ένα ταξίδι, θα πεις, παιδιά, εγώ ξέρω εγώ την Πέμπτη και την Παρασκευή θα λείπω, γιατί θα είμαι κάπου, ας πούμε, ή οτιδήποτε. Προφανώς όλα αυτά προϋποθέτουν το ότι το project σου πάει καλά, προχωράει και θα μπορέσεις να αναπληρώσεις τον χρόνο που θα χάσεις αργότερα ή τέλος πάντων δεν υπάρχει πρόβλημα πίεσης χρόνου. Γιατί προφανώς, άμα έχεις μείνει πίσω και λες ότι εγώ θα φύγω για 3 εβδομάδες, εντάξει, θα σου πούνε κάτσε που θα πας, ας πούμε. Πρέπει να τελειώσει και το project σου. Οπότε ναι, όλα αυτά εξαρτώνται από και το πώς θα πας και πώς θα είναι η υπεύθυνή σου και από σένα τον ίδιο βασικά. Γιατί νομίζω ότι άμα θέλεις να θέσεις κάποια όρια για το τι είσαι διατεθειμένος να κάνεις και τι όχι και ποιες υποχωρήσεις θέλεις να κάνεις, θα προσπαθήσεις, ας πούμε, να τα ακολουθήσεις εκεί πέρα. Αν είσαι άτομο το οποίο δεν τον πειράζει να δουλεύει 12 ώρες τη μέρα, με γεια σου με χαρά σου δουλεύεις 12 ώρες τη μέρα. Άμα θέλεις να δουλεύεις, ξέρω εγώ, 8 ώρες τη μέρα, μπορείς να πεις ότι εγώ, ας πούμε, είμαι διατεθειμένος να δουλεύω 8 ώρες τη μέρα. Οι περισσότεροι θα το δεχτούν. Υπάρχουν και εξαιρέσεις, βέβαια. Αλλά οι περισσότεροι είναι αρκετά κατανοητικοί σε αυτό. Μάλιστα. Έτσι όπως μας λες για το διδακτορικό, ουσιαστικά είναι το ό,τι πιο κοντά έχουμε στον τρόπο ζωής που κάνουμε και σαν φοιτητές, με πολύ πιο δυσκολίες εννοείται και δουλειές και ευθύνες κλπ. Αλλά είναι αυτό το αντίστοιχο, ας πούμε, με τα μαθήματα, ότι είτε καθορίζεις τα όρια σου, τι θα κάνεις, πώς θα διαβάζεις κλπ. Προφανώς με πολύ λιγότερο αντίκτυπο ως ένα βαθμό. Αλλά έτσι όπως μας είπες, ουσιαστικά είναι αυτό, ότι το κοντινότερο που μπορούμε να βρούμε σε εργασιακό περιβάλλον με αυτό που έχουμε μάθει
4 και 5 χρόνια να ζούμε, είναι αυτό. Ισχύει. Ειδικά άμα πέσει σε καλούς υπεύθυνους, θα πω ότι ισχύει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Εγώ νομίζω ήμουν πολύ τυχερός με τα άτομα τα οποία συνεργάστηκα και γι' αυτό το λόγο ξαναγύρισα κιόλας σε αυτό το εργαστήριο. Γιατί τους νοιάζουν το αποτέλεσμα και δεν τους νοιάζει το πόσο χρόνο θα είσαι μέσα σε ένα εργαστήριο αυτό. Από τη στιγμή που κάνεις τη δουλειά σου και βγάζεις αυτά που είναι να βγάλεις, μπορείς να πηγαίνεις και μια φορά την εβδομάδα, ας πούμε, και μετά να κάνεις το κουστάρι κατά κάποιο τρόπο. Απλά είναι στο χέρι σου όλα αυτά. Δηλαδή, στο πανεπιστήμιο έχεις τις εξετάσεις, έχεις προθεσμίες, έχεις ένα πρόγραμμα το οποίο λίγο σε βάζει σε μια σειρά, ρε παιδί μου, που είναι καλό, γιατί είναι δύσκολο να ελέγξεις τον εαυτό σου. Όταν έχεις και την ευελιξία, την πολύ μεγάλη ελευθερία, την πολύ μεγάλη ευελιξία, και μετά κατά είναι και πιο εύκολο να πεις ότι εντάξει, σήμερα ας πούμε, θα χαλαρώσω λίγο, θα το κάνω αύριο, μωρέ, δεν πειράζει. Οπότε εκεί θέλει λίγο πιο πολύ αυτό συγκράτηση και πειθαρχία για το πώς θα το συνεχίσει το πράγμα. Σίγουρα. Να κάνω μια ερώτηση. Γενικά είπες ότι ξεκίνησε όλο αυτό όταν είχες πάει Εράσμους, τυχαία, στο Ινστιτούτο αυτό που είσαι τώρα. Γενικά, όταν πριν κάνεις την αίτηση Εράσμους, ας πούμε, είχες σκεφτεί ότι θέλω να πάω κάπου για πρακτική και απλώς έκανες σε όλα αυτά τα πανεπιστήμια και έτυχε να πας εκεί. Ή ήταν κάτι έξτρα, ας πούμε, που δεν αναγνωρίστηκε από το πανεπιστήμιο, δεν ξέρω. Ναι, γενικά εγώ είχα στο μυαλό μου ότι ήθελα να δω πώς είναι και η έρευνα στο εξωτερικό. Το ήθελα από την αρχή αυτό. Οπότε το Erasmus ήταν και ένας τρόπος για να το προσεγγίσεις αυτό πιο εύκολα. Οπότε ναι, όταν έφτασε η ώρα να κάνω την αίτηση, είχα δει απλά ποιες χώρες έχουν συμφωνία με το πανεπιστήμιο. Τη μία χρονιά, στο τρίτο έτος, αν δεν κάνω λάθος, είχα κάνει αίτηση για την Φιλανδία. Με είχαν δεχτεί από εκεί πέρα, αλλά μετά κάτι είχε γίνει και αποφάσισα να μην πάω. Και μετά, στο τέταρτο έτος, είχα ξανακάνει αίτηση και αυτή τη φορά είχα βάλει στην Αγγλία. Που και τελικά πήγα, ας πούμε, αυτό. Οπότε, ναι, ήταν στα πλαίσια του Erasmus, ήταν στα πλαίσια της πτυχιακής της εργασίας. Αυτό. Ωραία, ευχαριστώ. Έχουμε και μια ερώτηση στο chat πάλι από τον Θόδωρο Λαζαρίδη. Ανέφερες, λέει, για διάφορα placements, τα οποία μπορούμε να συμμετέχουμε. Έχεις να μας προτείνεις κάποιες πηγές που θα μπορούσαμε να ψάξουμε και να βρούμε τέτοιες θέσεις? Ναι. Αυτό εξαρτάται πάρα πολύ από τη χώρα. Οπότε για την Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν έχω να πω κάτι συγκεκριμένο, δυστυχώς. Για την Αγγλία δεν ξέρω αν είναι ιδιαίτερα σχετικό με το κοινό. Τώρα εξαρτάται και το τι θέλεις. Αν θέλεις σε κάποια εταιρεία, νομίζω ότι το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να ψάξεις σε αγγελίες έβρεσης εργασίας, ας πούμε. Οι εταιρείες φαρμακευτικές συνήθως διαφημίζουν τις θέσεις για τους προπτυχιακούς στα ίδια μέσα που διαφημίζουν και τις θέσεις εργασίας. Οπότε για τη χώρα που θέλεις, για την Ελλάδα, ψάξε, ξέρω εγώ, τώρα δεν ξέρω πόσες εταιρείες έχετε στην Ελλάδα, είτε στα site των εταιρεών, είτε σε site για έβρεση εργασίας. Και κάτι το οποίο νομίζω ότι είναι επίσης αποτελεσματικό, άμα ενδιαφέρεσαι για κάποιες συγκεκριμένες εταιρείες, βρίσκεις κάποιον υπεύθυνο στην εταιρεία, βρίσκεις ένα email επικοινωνίας, για παράδειγμα, και στέλνεις κατευθείαν email στον υπεύθυνο, ξέρω εγώ, του HR στην εταιρεία, Human Resources, και λες ότι, ξέρω εγώ, είμαι φοιτητής στο πανεπιστήμιο, κάνω το και το, με ενδιαφέρει να έρθω να κάνω ένα placement σε εσάς για λίγους μήνες. Και άμα τους πεις κιόλας ότι μπορώ να το κάνω δωρεάν, δεν χρειάζεται να πληρώσετε, σίγουρα αυτοί θα ενδιαφερθούν αρκετά, πιστεύω. Οπότε, έτσι είναι και ένας λίγο πιο άμεσος τρόπος να το κάνεις. Αυτό θα δουλέψει σε μεσαίες εταιρείες. Τώρα, αν είναι καμία πολύ μεγάλη εταιρεία, συνήθως θα έχουν διαφημίσει τις θέσεις τους και απλά επειδή θα στείλεις ένα email, δεν θα φτιάξουν καινούργια θέση για σένα. Το ίδιο ισχύει και για εργαστήρια αντίστοιχα. Δηλαδή, απλά εκεί πέρα νομίζω είναι πιο πολύ μέσω email. Αν θέλεις να κάνεις ένα placement σε ένα εργαστήριο για να μάθεις κάποια πράγματα, ψάχνεις στο ίντερνετ να βρεις στοιχεία επικοινωνίας του καθηγητή που σε ενδιαφέρει, διαβάζεις λίγα πράγματα για αυτόν, για να ξέρεις τι γίνεται πάνω κάτω,
και του στέλνεις ένα email κατευθείαν και του λες: είμαι φοιτητής εκεί και εκεί. Διάβασα αυτά και αυτά από εσάς και με ενδιαφέρει να το κάνω. Θα ήθελα να κάνω ένα placement μαζί σας για λίγους μήνες. Πώς θα μπορούσαμε να το κανονίσουμε αυτό, κάπως έτσι. Αυτό λειτουργεί αρκετά. Και γενικότερα, ειδικά για καθηγητές και έρευνα, οι περισσότεροι θα είναι πολύ χαρούμενοι που κάποιος έστειλε και ενδιαφέρει για να δουλέψει μαζί τους. Πάνω σε αυτό το θέμα, για να βοηθήσουμε κι άλλο στο Θεοδόρο, ότι για παράδειγμα, πέρυσι που είχαμε επισκεφτεί τη Unifarma, μας είχαν πει για ένα project που ετοιμάζουν, Youth κάπως λεγόταν, το οποίο δεν ξέρω βέβαια αν σταμάτησε λόγω του κορονοϊού, και μας είχαν προτείνει ότι όποιος θέλει μπορεί να κάνει αίτηση για το καλοκαίρι, νομίζω τρίμηνο ήταν, επιπληρωμή κιόλας. Οπότε θα μπορούσε με αυτόν τον τρόπο κάποιος προπτυχιακός φοιτητής να έχει την πρώτη του επαφή, ας πούμε, με το πώς λειτουργεί κάποια εταιρεία ή ακόμα και σε ερευνητικό πλάνο. Απλά δεν ξέρω αν όντως έγινε, αν ξεκίνησε, γιατί είχαμε όλο αυτό το θέμα με το lockdown. Αλλά μας χαροποίησε γενικότερα, γιατί βλέπουμε ότι τέτοιες κινήσεις γίνονται και από εταιρείες στην Ελλάδα. Κάτι το οποίο προσωπικά δεν περίμενα να συμβαίνει έτσι εύκολα. Ναι, είμαστε σε baby steps, αλλά νομίζω ότι όντως το βλέπω και εγώ από διάφορες εταιρείες και λοιπά, ότι προκύπτουν τέτοιες ευκαιρίες και Ελλάδα. Για την αρχή στην Αθήνα εννοείται, αλλά ναι. Θα ήθελα να κάνω 2 ακόμα ερωτήσεις. Αρχικά θα ήθελα να σε ρωτήσω αν η σχολή της φαρμακευτικής θεωρείται μάστερ στο εξωτερικό. Μια βασική ερώτηση. Και δεύτερον, σχετικά με την προσωπική σου εξέλιξη, αν έχεις σκεφτεί τα επόμενα σου βήματα μετά το διδακτορικό αυτό. Η σχολή δεν θεωρείται μάστερ. Δεν νομίζω ότι θεωρείται πουθενά μάστερ. Δεν το έχω δει πουθενά αυτό. Θεωρείται προπτυχιακό. Τελείο. Ναι, αυτό. Αργότερα, γενικότερα, εμένα με ενδιαφέρει και η επιστήμη. Μου αρέσει πάρα πολύ όμως και ο προγραμματισμός, οπότε θα ήθελα να ασχοληθώ με κάτι που θα τα συνδυάζει. Και έχω σκεφτεί μήπως θέλω να ασχοληθώ και αμοιβώς με προγραμματισμό, δηλαδή να ξεφύγω από την επιστήμη. Θα με ενδιαφέρει κάτι σε φαρμακευτική εταιρεία, πιστεύω, σίγουρα. Αν μπορεί κάτι να συνδυάζει τον προγραμματισμό με την επιστήμη, θα ήταν πολύ καλό. Για μεταδιδακτορικά, προσωπικά δεν τρελαίνομαι στην ιδέα, γιατί νομίζω ότι θέλουν. Εντάξει, καλό το διδακτορικό, 4 χρόνια φτάνει. Ας δούμε και κάτι άλλο. Αυτό πάνω κάτω, ναι, θα δείξει ανάλογα. Ωραία. Θα μπορούσες να μας πεις και 2 λόγια για το postdoc, ό,τι γνωρίζεις, δηλαδή. Ναι. Το ακούμε σαν τίτλο, αλλά ελάχιστοι γνωρίζουμε περί τίνος πρόκειται. Το postdoc τελειώνει στο διδακτορικό σου. Στο postdoc μετράει κατά 90-95% η γνωριμία, δηλαδή δεν θα κάνεις έτσι για postdoc κάπου που δεν έχεις καμία επαφή με τα άτομα τα οποία διαφημίζουν το postdoc, ας πούμε. Είναι και αυτές τις θέσεις οι οποίες διαφημίζονται και στο ίντερνετ από τα διάφορα εργαστήρια. Δηλαδή μπορεί να λένε ότι έχουμε μια θέση postdoc. Και ναι, οπότε αυτό σίγουρα θα πρέπει να ξέρεις τα άτομα που θα δουλέψεις, γιατί πρέπει και αυτοί να σε ξέρουν. Και υπάρχουν συνήθως 2 δρόμοι. Ο ένας δρόμος είναι το εργαστήριο θέλει να κάνει ένα project συγκεκριμένο, έχουν λάβει χρηματοδότηση για να προσλάβουν έναν postdoc, δηλαδή να πληρώσουν το μισθό του. Και εσύ εκεί κάνεις την αίτησή σου και λες, παιδιά, εγώ έχω ασχοληθεί με αυτό το πράγμα, ας πούμε, και με ενδιαφέρει. Θα πρέπει να είναι σίγουρα κάτι πολύ σχετικό με αυτό που κάνεις, γιατί τα postdoc δεν είναι πλέον όχι ερευνητικά, δεν είναι για να μάθεις εσύ και να ανακαλύψεις, ας πούμε, αλλά είναι για να βγάλουν τη δουλειά. Δηλαδή, είναι ένα project το οποίο πρέπει να ολοκληρωθεί, θέλουν να βρουν ένα άτομο το οποίο ξέρει τι κάνει και θα ολοκληρώσει τη δουλειά, ας πούμε, στο χρονικό διάστημα που δίνεται. Οπότε, ή θα έχουν αυτή τη χρηματοδότηση και θα κάνεις εσύ αίτηση, είτε μπορείς να κάνεις εσύ αίτηση για χρηματοδότηση για κάποιο project το οποίο εσένα σε ενδιαφέρει και μετά να πας σε κάποιο εργαστήριο, προφανώς θα έχει γίνει συνεννόηση από πριν με το εργαστήριο,
ώστε πρακτικά να δουλέψει εκεί. Δηλαδή, για παράδειγμα, εγώ τελειώνω το project μου και μου έρχεται μια ιδέα για ένα τρομερό project, ας πούμε, στη συνέχεια και λέω ότι αυτό το project σίγουρα θα χρηματοδοτηθεί, για παράδειγμα. Βρίσκω κάποια σώματα που δίνουν υποτροφίες για postdoc. Τώρα το τι σώματα θα είναι αυτά εξαρτάται πάρα πολύ από το πεδίο. Δηλαδή, π.χ. για το Alzheimer υπάρχει ένα συγκεκριμένο σωματείο που δίνουν υποτροφίες για postdoc για το Alzheimer, π.χ. Για τα πράγματα υπάρχει κάποιο άλλο, για άλλη μελέτη θα υπάρχει κάτι άλλο, τέλος πάντων. Και κάνω μια αίτηση προσωπικά, δηλαδή ως Θάνος. Τους λέω το project μου και μπορεί αυτοί να δεχτούν να με χρηματοδοτήσουν. Οπότε πλέον εγώ κατά κάποιο τρόπο κουβαλάω και τη χρηματοδότηση μαζί μου και μου είναι πολύ πιο εύκολο το να πάω σε ένα εργαστήριο και να πω παιδιά, έχω τη χρηματοδότηση, μπορώ να δουλέψω εδώ πέρα, κάπως έτσι. Κατάλαβα. Και με αυτή τη χρηματοδότηση συνήθως και το εργαστήριο κερδίζει. Γιατί προφανώς η έρευνα θα είναι το εργαστήριο, οπότε το αποτέλεσμα της έρευνας θα πάει προφανώς στον ομάσονα και σε όλο το εργαστήριο. Αυτοί θα κερδίσουν από χρήματα για αναλώσιμα κλπ. Είναι πιο δύσκολο προφανώς το να κάνεις έτσι για postdoc για το όνομά σου, για ένα άτομο που είναι εσένα. Γιατί πρέπει να έχεις και την ιδέα για το project, η οποία θα είναι, ας πούμε, καινοτόμα. Οπότε, ναι, το postdoc είναι κάτι το οποίο συνήθως το προετοιμάζεις για καιρό, από μήνες πριν, δηλαδή θα έχεις συνεννόηση με κάποιον, ο οποίος θα πει ότι σε 6 μήνες πιθανόν να πάρω χρηματοδότηση για να κάνω εκείνο το project και θα ψάχνω ένα άτομο και να πεις, να με έχετε υπόψη, ξέρω εγώ, και άμα πάρετε χρηματοδότηση και άμα ξεκινήσει το project θα πας. Δηλαδή είναι λίγο κάπως έτσι. Και επίσης το άλλο κακό με το postdoc είναι ότι δεν έχουν μακρά διάρκεια. Δηλαδή τα περισσότερα είναι για 1-2 χρόνια οι χρηματοδοτήσεις. Το σημαίνει ότι στο τέλος αυτής της περίοδου είσαι ξανά στο μηδέν. Είσαι ξανά χωρίς δουλειά βασικά. Το σημαίνει ότι αν θέλεις να συνεχίσεις θα πρέπει να βρεις άλλο postdoc. Το σημαίνει άγια ξανά πάλι όλο αυτό. Αυτό είναι το οποίο εμένα δεν με τρελαίνει ιδιαίτερα στα postdoc, γιατί δεν έχεις την σταθερότητα κατά κάποιο τρόπο, αλλά απ' την άλλη έχεις την ευελιξία. Δηλαδή πάλι είσαι πιο ευέλικτος και για το πώς θα δουλεύεις και με το χρόνο σου και με τις διακοπές σου και για το τι θα κάνεις, ας πούμε, γιατί μπορείς να κάνεις κάτι το οποίο σου αρέσει. Ενώ πας σε μια εταιρεία θα σου πούνε θα κάνεις αυτό. Δεν έχεις τόσο πολύ να το πας στην κατεύθυνση που θέλεις εσύ. Οπότε κάτι χάνεις, κάτι κερδίζεις. Κατάλαβα. Και αυτό που λες εξηγεί το γεγονός ότι μπαίνεις, ας πούμε, και βλέπεις το Nature Careers, ας πούμε, το κλασικό newsletter που υπάρχει, και βλέπεις το 95% λέγε postdoc. Και λες τώρα, δηλαδή, είναι σαν να μην υπάρχουν σχεδόν τίποτα άλλες θέσεις εργασίας και λες, προϋποθέτει ιδέα και καλά να έχω κάποιο PhD και μετά να ψάχνω δουλειές. Δηλαδή, είχα αυτή την εντύπωση. Αλλά με βοήθησε να το ξεδιαλύνω. Σε ευχαριστώ. Υπάρχει και άλλη μια ερώτηση από τον Θόδωρο. Θα ήθελα να σε ρωτήσω αν γενικά στη φαρμακευτική βιομηχανία ισχύει ότι μόνο το πτυχίο της φαρμακευτικής αποτελεί ένα δυνατό όπλο και δεν χρειάζεται κάποιο μεταπτυχιακό, είναι απλά μύθος. Νομίζω ότι στην φαρμακευτική σίγουρα θα βοηθάει κάποιο μεταπτυχιακό, ειδικά αν είναι σχετικό με τον τομέα που θέλεις να ασχοληθείς. Δηλαδή, αν θες να κάνεις π.χ. τεχνολογία, να κάνεις κάποιο μεταπτυχιακό στην τεχνολογία, ώστε να εξειδικευτείς. Στις περισσότερες περιπτώσεις, νομίζω ότι το προπτυχιακό δεν θα είναι αρκετό για κάποια φαρμακοβιομηχανία. Με προϋποθέσεις όμως. Δηλαδή, αν εσύ μπορέσεις να κάνεις όμως και κανένα placement σε αυτή τη βιομηχανία πριν να κάνεις έτσι μια δουλειά, είναι πολύ πιθανό ότι μετά θα μπορέσεις να πάρεις και κάποια δουλειά, ακόμα και να μην έχεις μεταπτυχιακό. Οπότε πάλι οι γνωριμίες μετράνε σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και αυτό θα έλεγα ότι είναι καλή στρατηγική, αν θέλεις να δουλέψεις σε κάποια βιομηχανία, πρώτα να το προσεγγίσεις ως placement, ώστε να γνωρίσεις και εσύ την εταιρεία και η εταιρεία να γνωρίσει εσένα και στην ουσία να προσπαθήσεις να αποδείξεις ότι δεν χρειάζεσαι κάποια άλλα εφόδια ώστε να κάνεις το ρόλο σου με επιτυχία. Οπότε, ναι, στην ουσία καλά είναι τα χαρτιά, αλλά αν μπορέσεις και πρακτικά να αποδείξεις ότι σου αξίζει η θέση, είναι τις περισσότερες φορές ακόμα πιο καλό
και τα χαρτιά δεν μετράνε πάντα, ας πούμε, τόσο πολύ. Άρα, αν ήσουν ξανά ο Θάνος στο τρίτο έτος, πού θα έδινες προτεραιότητα, σε Εράσμους ή για placement? Γιατί να κάνεις και τα δύο μαζί ταυτόχρονα λίγο δεν γίνεται, θεωρώ. Όχι, για μένα το Εράσμους δεν θα το άλλαζα, γιατί μου άνοιξε τις πόρτες εδώ στην Αγγλία. Οπότε, το οποίο ήταν και θέμα τύχης, δεν ήταν μόνο θέμα προσπάθειας. Τώρα, εάν ήθελα να δουλέψω σε κάποια βιομηχανία κατευθείαν, πολύ πιθανόν να έκανα έτσι για placement σε κάποια βιομηχανία. Αν δεν ήθελα να κάνω το διδακτορικό του, ασχοληθώ με την έρευνα αυτά τα χρόνια. Οπότε, θα έλεγα ότι σκέφτεσαι το τι θες να κάνεις λίγο αργότερα, ώστε να προετοιμάσεις από τώρα τα βήματά σου και να πας σκαλοπατάκι για να φτάσεις στο στόχο αργότερα. Οπότε εξαρτάται το τι θέλεις. Τέλεια, ευχαριστώ. Μάλιστα, ωραία. Δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση από ό,τι βλέπω. Πιστεύω καλύψαμε αρκετά μεγάλη θεματολογία. Φυσικά, όπως διακόπτω εγώ τώρα τον Κώστα, μπορείτε να διακόψετε κι εσείς και να κάνετε ακόμα κάποια τελευταία ερώτηση. Φυσικά, φυσικά. Μάλλον δεν υπάρχει κάτι άλλο. Οπότε, αν είναι να ευχαριστήσουμε τον Θάνο και για τον χρόνο του, αλλά και για το γεγονός ότι μπήκε στην όλη διαδικασία και αυτά. Και πραγματικά πιστεύω όλοι μάθαμε αρκετά από αυτή τη συνάντηση. Εγώ προσωπικά σίγουρα κατάλαβα κάποια πράγματα και είδα ότι πρέπει να, αυτό που είπε και στο τέλος, ότι πρέπει να έχεις ένα σχέδιο για τον τομέα τον οποίο θες να ακολουθήσεις, για να κάνεις και τα αντίστοιχα βήματα για να καταφέρεις να φτάσεις εκεί που θες να είσαι μετά από 5 ή 10 χρόνια. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, και για την πρόσκληση. Ήταν πολύ ωραίο που έστω τα είπαμε, έστω και λίγο έτσι. Και ναι, ελπίζω να τα πούμε από κοντά σύντομα, κάποια στιγμή. Με το καλό. Ναι, με το καλό. Και καλή συνέχεια με όλες τις υπόλοιπες δράσεις. Θα μπαίνω και εγώ να βλέπω τους επόμενους που θα μιλήσουν, τους επόμενους μήνες. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια και με το project. Πραγματικά. Ευχαριστώ. Ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ. Χάρηκα που σας είδα. Τέλεια. Καλή συνέχεια και σε όλους τους υπόλοιπους. Και ευχαριστούμε που όλοι μπήκατε να παρακολουθήσετε το talk. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, παιδιά. Ωραία. Ωραία, ναι, βλέπω. Δεν υπήρχε κάποια άλλη ερώτηση. Νομίζω να διακόψουμε και την καταγραφή. καταγραφή. Α,